Λοιπόν, σήμερα είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε ένα προϊόν που ονομάζεται υπερβιέτρο. Εποξιδική ρητίνη 2 συστατικών σχεδιασμένη για εφαρμογή σε κάθετες επιφάνειες. Εδώ δημιουργήσαμε ένα σκηνικό για να σας δείξουμε αυτή την εφαρμογή. Θα εφαρμόσουμε το υπερβιέτρο μόνο σε αυτό το τμήμα για να δούμε τη διαφορά μεταξύ ενός τμήματος και του άλλου. Υπερβιέτρο solo in questa parte. Così vediamo anche la differenza tra una situazione e l'altra situazione. Μπορούμε να προχωρήσουμε. Prepariamo l'area per questa dimostrazione. Ecco, abbiamo preparato la parete, abbiamo messo lo scotch per delimitare la... Εδώ ετοιμάσαμε τον τοίχο. Βάλαμε λίγη ταινία για να οριοθετήσουμε την περιοχή που μας ενδιαφέρει, γιατί εδώ υπάρχει το ντους. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι αυτό το προϊόν πρέπει να εφαρμόζεται σε μια επιφάνεια που είναι ήδη στεγνή και πρέπει να προετοιμαστεί πρώτα με gioia, όπως στην περίπτωση αυτή, ή με 2 στρώσεις βιέτρο, αραιωμένο στο 80%, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένας φραγμός μεταξύ του ιστιντό, που απορροφά πολύ, και το υπερβιέτρο. Diluito all'80% in modo di fare una barriera tra istinto, che è molto assorbente sotto, e ipervetro che andiamo ad applicare adesso. Τώρα μπαίνουμε στις λεπτομέρειες της προετοιμασίας και της εφαρμογής. Για την παρασκευή του αναμειγνύουμε τα 2 προϊόντα, το συστατικό Α και το συστατικό Β. Το άθροισμα αυτών των 2 προϊόντων είναι 1 κιλό και αφού τα αναμίξουμε ξεχωριστά, θα χύσουμε το πιο υγρό στο πιο στερεό. Στη συνέχεια θα τα ανακατεύσουμε για όχι περισσότερο από 3 λεπτά. Διαφορετικά αρχίζει η καταλυτική διαδικασία. E andremo a mescolare per un tempo non superiore ai 3 minuti, altrimenti inizia il processo di catalizzazione. Bene, possiamo procedere all'applicazione, carichiamo un po' di prodotto. Λοιπόν, μπορούμε να προχωρήσουμε στην εφαρμογή. Θα προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε λίγο υλικό γιατί, αν χρειαστεί, μπορούμε να περάσουμε μια δεύτερη στρώση αύριο. Possiamo dare domani una seconda mano. Εδώ η επίδραση του βιέτρο είναι ήδη όμορφη. Βλέπουμε ότι γίνεται ελαφρώς λευκό στις φλέβες, αλλά είναι φυσιολογικό. Qui si vede nelle vene che noi andiamo a mettere un po' più di materiale, qui tende leggermente a sbiancare. Questo per forza perché il materiale stesso è un po' bianco, quindi mettendone una grande quantità, leggermente bisogna tener conto che sbiancherà. È bellissimo, è già stupendo questo vetro. Τώρα αφαιρώ την ταινία και την αφήνουμε να στεγνώσει. Και αύριο το πρωί μπορούμε να εφαρμόσουμε μία δεύτερη στρώση αν χρειαστεί. Ωστόσο, δεν θα το κάνουμε. Adesso, ovviamente se lo tocco restano le ditate, ma domani mattina possiamo tranquillamente dare la seconda mano, se vogliamo, noi domani non la daremo, ma do l'indicazione che se è necessario, se vogliamo proprio riempire le vene, l'indomani si può dare la seconda mano. Comunque domani lo tocchiamo, vediamo com'è. Passata la notte, eccoci qua, è bellissimo il tatto. Η νύχτα έχει περάσει. Είναι όμορφο στην αφή και μοιάζει με γυαλί, οπότε ας πούμε ότι θα μπορούσε ήδη να έχει ολοκληρωθεί. Τώρα θα σας δείξουμε κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι η στεγανοποίηση όπου θα μπορούσε να διαρρεύσει νερό. Adesso qua non possiamo farlo, ma l'applicazione è esattamente la medesima. Adesso quello che vi facciamo vedere invece è una cosa importantissima, è che dobbiamo sigillare dove potrebbe entrare dell'acqua, visto che
abbiamo un flusso costante d'acqua, dobbiamo andare a chiudere i punti di passaggio. E Τώρα θα σας δείξω. vedere. Ecco, qui abbiamo finito il nostro set, abbiamo Εδώ το σκηνικό μας είναι πλήρες. Τοποθετούμε αυτό το ποτήρι για να διαφοροποιήσουμε τις δύο περιοχές. Εδώ μπορούμε να κάνουμε ένα ντους. Συνιστούμε πάντα να εφαρμόζεται 2 στρώσεις. Αυτό το προϊόν είναι πολύ καλό για τους γέρες, επομένως για κάθετες εφαρμογές, αλλά είναι επίσης πολύ χρήσιμο για προστασία σε οριζόντιες επιφάνειες. utilissimo per superfici orizzontali, quindi nasce denso per essere applicato in verticali, ma può essere usata come protezione per qualsiasi superficie. Σας ευχαριστώ και καλή διασκέδαση.